πολλά χρόνια κάθε είδους ζώου ζούσε στη δική του ξεχωριστή χώρα, η οποία είχε το ίδιο χρώμα με αυτό. Κάθε είδος ζώου γνώριζε μόνο για τη δική του χώρα και δεν είχε ιδέα ότι υπήρχαν άλλες χρωματιστές χώρες. Μια μέρα στη χώρα των πορτοκαλί ελεφάντων, ένα μικρό πουλάκι φώναξε ότι είδε μια μαύα γελάδα. Οι μαύα γελάδα ξεπλάγησαν πολύ μόλις είδαν τους πορτοκαλί ελέφαντες. Τότε οι γελάδες και οι ελέφαντες αποφάσισαν να ψάξουν για τη χώρα των μπλε αρκούδων. Έτσι, ξεκίνησε ένα μεγάλο ταξίδι μέσα από πολλές χώρες με πολλά χρωματιστά ζώα που καθένα από αυτά χώρισε το δικό του ιδιαίτερο χρώμα στην εκστρατεία. Όταν συγκεντρώθηκαν όλα τα ζώα, άρχισε να βρέχει δυνατά και η βροχή αυτή ανακάτεψε τα χρώματα των ζώων, αφήνοντας το καθένα από αυτά με το χρώμα που έχει τώρα.